Η Μεγάλη Εβδομάδα στην Ελλάδα είναι η πιο κατανυκτική περίοδος του χρόνου, γεμάτη συμβολισμούς, παραδόσεις και έθιμα που συνδέουν το θείο δράμα με την ελληνική λαογραφία. Μεγάλη Δευτέρα και Μεγάλη Τρίτη. Οι πρώτες ημέρες είναι αφιερωμένες στην προετοιμασία. Καθαριότητα. Παραδοσιακά οι νοικοκυρές ασπρίζουν τις αυλές και τα πεζοδρόμια. Νηστεία. Ξεκινά η αυστηρή νηστεία της εβδομάδας. Μεγάλη Τετάρτη. Το Μεγάλο Ευχέλαιο. Το απόγευμα τελείται το μυστήριο του Ευχελαίου, όπου ο ιερέας σταυρώνει τους πιστούς με λάδι για ευλογία και ίαση. Μεγάλη Πέμπτη. Είναι η ημέρα του μυστικού δείπνου και της σταύρωσης. Κόκκινα αυγά. Βάφονται τα αυγά, συμβολίζοντας το αίμα του Χριστού και την αναγέννηση της ζωής. Το πρώτο αυγό που βάφεται τοποθετείται στο εικονοστάσι, το αυγό της Παναγίας. Τσουρέκια και κουλούρια. Οι φούρνοι γεμίζουν μυρωδιές από τα πασχαλινά κουλούρια και τα τσουρέκια. Τα 12 Ευαγγέλια. Το βράδυ γίνεται η αναπαράσταση της Σταύρωσης. Μετά την ακολουθία, οι γυναίκες παραμένουν στην εκκλησία για να στολίσουν τον επιτάφιο με λουλούδια. Μεγάλη Παρασκευή, ημέρα απόλυτου πένθους. Η αποκαθήλωση. Το πρωί γίνεται η αναπαράσταση της κατεβάσματος του Χριστού από το Σταυρό. Η περιφορά του επιταφείου. Το βράδυ γίνεται η περιφορά στους δρόμους. Μεγάλο Σάββατο. Η πρώτη Ανάσταση. Το πρωί γίνεται η Μαύρη Ανάσταση, όπου οι πιστοί χτυπούν τα στασίδια για να φύγει το πένθος. Το Άγιο Φως. Το βράδυ οι πιστοί πηγαίνουν στις εκκλησίες με τις λαμπάδες τους. Η Ανάσταση. Στις 12 ακριβώς ψάλεται το Χριστός Ανέστη, με βεγγαλικά και χαρμόσυνες καμπάνες. Η Μαγειρίτσα. Μετά την εκκλησία, το τραπέζι στρώνεται για την παραδοσιακή σούπα που σηματοδοτεί τη λήξη της νηστείας. Κυριακή του Πάσχα, το σούβλισμα. Το παραδοσιακό ψήσιμο του αρνιού ή του κατσικιού. Το τσούγκρισμα. Η μάχη των κόκκινων αυγών στο γιορτινό τραπέζι. Ο εσπερινός της αγάπης. Το απόγευμα το Ευαγγέλιο διαβάζεται σε πολλές γλώσσες, στέλνοντας μήνυμα ειρήνης σε όλο τον κόσμο.